Στο Παγκρίτιο, Εργοτέλης υποδέχεται τον Παναθηναϊκό για την 5η αγωνιστική της Super League. Πρώτη φάση του αγώνα στο 11, σέντρα του Λέτο από τα αριστερά. Προβολή του Σισε. Ο Δασκαλάκης πάνω στη γραμμή. Διώχνει την μπάλα. Εδώ σε επανάληψη. Δεν περνάει μπάλα τη γραμμή. Μπλοκάρει ο τερματοφύλακας του Εργοτέλη στο 13. Φάουλ το Καραγκούνι. Πρώτη κεφαλιά από τον Κατσουράνη. Γύρισμα με το κεφάλι από τον Βίντρα. Νέα κεφαλιά του Ζιλμπέρτο Σίλβα. Η μπάλα σταματάει στο οριζόντιο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Στο 29, μπαλιά του Κατσουράνη προς τον αμαρκάριστο Λουίς Γκαρσία, που σουτάρει από πλάγια θέση δεξιά out. Και φτάνουμε στο 35, όταν οι πράσινοι άνοιξαν το σκορ. Στην αρχή της φάσης γίνεται φάουλ στο Λουίς Γκαρσία. Ο διαιτητής αφήνει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Με την μπάλα καταλήγει στον Λέτο, ο οποίος άνοιξε δεξιά για τον Βίντρα. Εκείνος σέντραρε αμέσως και ο Σπυρόπουλος με το δεξί άνοιξε το σκορ για τον Παναθηναϊκό. 4 λεπτά αργότερα ο Κατσουράνης έκανε την παλιά για τον Σισε. Ο Γάλλος striker του Παναθηναϊκού πήρε την μπάλα και δεν δυσκολεύτηκε. Με όμορφη ατομική προσπάθεια. Βλέπουμε εδώ. Σουτ με τη μία και 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Άλλη μια φορά δεν είναι offside ο Σισε. Και 5 λεπτά αργότερα ο Παναθηναϊκός ουσιαστικά κλείδωσε τη νίκη του με το 3-0 στο 44. Πολύ όμορφη προσπάθεια του Γκαρσία που δίνει στον Κατσουράνη. Εκείνος γυρνάει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Ο Σισε την πρώτη φορά στέλνει την μπάλα πάνω στο Δασκαλάκι, όμως τη δεύτερη δεν αστοχεί για το 3-0 του Παναθηναϊκού. Στο δεύτερο μήχρονο ο Εργοτέλης προσπάθησε να αντιδράσει. Στο 52 φάουλ του Λεάλ, ο Τζρόβας προσπαθεί να διώξει, η μπάλα χτυπάει στον Μπέτο και τελικά καταλήγει λίγο out. Και στο 55, μετά από λάθος στην άμυνα του Παναθηναϊκού, ήρθε το 1-3 για τον Εργοτέλη. Μπουμσόγκ και Σαριέγκη μπερδεύτηκαν. Η μπάλα έφτασε στον Μπούντιμιρ, ο οποίος από το ύψος της περιοχής έκανε το σουτ. Ο Τζρόβας δεν κατάφερε να διώξει. Βλέπουμε εδώ. Και σύμφωνα με τον υπόπτη, η μπάλα πέρασε τη γραμμή για το 1-3 του Εργοτέλη. Βλέπουμε ξανά σε επανάληψη λάθος συνεννόηση Σαριέγκη και Μπουμσόγκ. Όμορφο σουτ του Μπούντιμιρ από το ύψος της περιοχής. Ο Τζόρβας δεν καταφέρει να αντιδράσει. Και εδώ, σύμφωνα πάντα με τον επόπτη, η μπάλα έχει περάσει τη γραμμή για το 3-1. Το τελικό 4-1 έγινε στο 78. Ο Καραγκούνης εκτέλεσε το φάουλ από τα δεξιά. Ο Σισε πήρε την κεφαλιά, απέκρουσε προσωρινά ο Δασκαλάκης. Ο Μπουμσόγκ έφερε την μπάλα μπροστά στο τέρμα του Έλληνα πορτιέρο και από εκεί ο Κατσουράνης δεν δυσκολεύτηκε να γράψει το τελικό. Εργοτέλης Παναθηναϊκός 1-4.